τότε είσαι γελασμένη, ειδικά όταν θέλω να πάρω κάτι από το κηλικείο. Άλλες φορές μοιάζει με μονομαχία. Άλλες βλέπεις το τελευταίο κουλούρι να περνάει από μπροστά σου. Και άλλες η αναμονή για ένα τόστ μπορεί να γίνει κάπως τρομακτική. Λύσαμε το πρόβλημα, κάνοντας μόνο λίγη αφήγηση σε κάτι που χρησιμοποιούμε καθημερινά, το Facebook. Δημιουργήσαμε μια ομάδα, προσθέσαμε την εφαρμογή παραγγελίες που μας δίνει ελεύθερα το Facebook. Την προσαρμόσαμε στις ανάγκες μας και κάνουμε πλέον τις παραγγελίες μας μέσα από αυτήν. Τέλος, πια είναι μόνη και καθυστέρηση. Βρίσκουμε έτοιμο αυτό που παραγγείλαμε την ώρα που το θέλουμε. Δύσκολο πράγμα να πούμε. Αυτό που σίγουρα δεν είναι δύσκολο είναι να γίνουν πραγματικότητα όσα σας περιγράψαμε. Ελεύθερες εφαρμογές στο περιβάλλον μιας ομάδας του Facebook. Εφαρμογές που τις διαχειρίζονται τα μέλη της ομάδας για να τις κάνουν λειτουργικές ως προς τις ανάγκες τους. Στο παράδειγμά μας, η εφαρμογή που προτείνουμε μπορεί να βελτιώσει την ποιότητα της καθημερινής μας ζωής στο σχολείο. Το ίδιο θα μπορούσε να κάνει και σε πολλούς ακόμα χώρους, εργασίες κυρίως, με μόνη προϋπόθεση την ύπαρξη της ομάδας. Όσο μεγαλύτερη η ομάδα, τόσο μεγαλύτερο το ωφέλη. Και εδώ μπορεί να βρίσκεται το πραγματικό κέρδος. Σκεφτείτε τους διάφορους φιλανθρωπικούς οργανισμούς ανά τον κόσμο και το πόσο κερδισμένοι θα μπορούσαν να βγουν από την ύπαρξη μιας τέτοιας εφαρμογής που να υποστηρίζει δράσεις φιλανθρωπικού χαρακτήρα, όπως εράνους ή δωρεές μέσα από το χώρο μιας ομάδας στο Facebook. Ή ακόμα μια εφαρμογή ανταλλαγών μεταξύ μελών της ομάδας. Το κοινωνικό ανταλλακτήριο μπορεί να περιλαμβάνει από βιβλία και ηλεκτρονικά είδη μέχρι και τρόφιμα και είδη καθημερινής ανάγκης. Δράσεις που ήδη αναπτύσσονται μέσα από ξεχωριστές ιστοσελίδες, γιατί να μην χρησιμοποιούν τη δύναμη του Facebook για να έχουν καλύτερο αποτέλεσμα. Δεν υπάρχει όριο στο είδος και στον αριθμό των εφαρμογών για μια ομάδα στο Facebook. Η φαντασία και οι ανάγκες των χρηστών μπορούν να δημιουργήσουν πρωτότυπες ιδέες. Έτσι, ομάδες θα αποκτήσουν πραγματική ταυτότητα και βαρύτητα, θα ενώσουν τα μέλη τους μέσα από κοινούς στόχους, χωρίς φυσικά να χαθεί το στοιχείο της επικοινωνίας που χαρακτηρίζει το Facebook.